Ο ήλιος. Τον είπαν μάτι του ουρανού, παντεπόπτη και ρυθμιστή της τάξης της ζωής των ανθρώπων. Γι' αυτό και τον θεωρούσαν πατέρα του χρόνου και των ωρών, δηλαδή των εποχών. Τα παλάτια του ήλιου είναι ψηλά στον ουρανό, λάμπουν και αστράφτουν. Κάθε πρωί η ροδοδάχτυλη αδερφή του Υιός του ανοίγει τις ανατολικές πύλες και βγαίνει ο ήλιος. Ανεβαίνει πάνω στο άρμα του, έτοιμος να ζεστάνει και να φωτίσει τον κόσμο. Το άρμα του το έχει φτιάξει ο ύφεστος, στολισμένο με διαμάντια και πετράδια, πολύτιμα, από καθαρό μάλαμα και ατόφιο χρυσάφι. Κανείς θνητός δεν μπορεί να τα αντικρίσει μήτα για μια στιγμή. Φοράει ο ήλιος ένα χιτώνα υφασμένο από χρυσαφένιο φως και στα χέρια του κρατάει ένα τόξο. Μα αντί για βέλη, έχει ηλιαχτίδες. Με αυτές τις ηλιαχτίδες πολεμάει τις ομίχλες και τα σκοτάδια. Νικάει. Ζεσταίνει πάντα τη γη, φυλώντας τη με τις ακτίνες του. Είναι ο ήλιος αυτός που διαλύει τα σκοτάδια από τη σκέψη των ανθρώπων, που ξυπνάει τα αισθήματα, δυναμώνει τις αισθήσεις, καθαρίζει το νου. Είναι ο ήλιος αυτός που πάντα, σε μια σοφή απόσταση από τη γη την αγαπημένη του, ξέρει πώς να κάνει τα νερά στα ποτάμια να μην παγώνουν. Ξέρει πότε να λιώνει το χιόνι στα βουνά και κυλάει εκείνο. Κυλούν τα νερά, ρέει η ζωή αδιάκοπα και εκείνος τα ζεσταίνει, εξατμίζονται, μα ξαναγίνονται πάλι νερά. Γεμάτη ζωή αρμονία. Γεννιούνται πλάσματα, αγαθά, αγάπη και καλοσύνη. Στα μεγάλα ταξίδια του στις στράτες του ουρανού, ο ήλιος απέκτησε παιδιά, πολλά παιδιά. Ένα από αυτά, ο Φαέθων. Μεγάλωνε και ο πόθος του ήταν να οδηγήσει μονάχος του το άρμα του ήλιου στον ουρανό. Και μια καυτή καλοκαιρινή μέρα, που ο ήλιος ήταν χαμηλά στη γη, ο Φαέθων άπλωσε τα χέρια του και εκέτεψε. «Ήλιε πατέρα μου, θέλω να οδηγήσω μονάχος μου το άρμα σου στους δρόμους του ουρανού». Τ' άκουσε ο ήλιος και σέστησε. 1000 του είπε, 1000 του τάξε. Όμως ο Φαέθων έκλαιγε και παρακάλαγε. Τα δάκρυα που κυλούσαν από τα μάτια του έκαμαν τον ήλιο να λυγίσει και του υποσχέθηκε πως την άλλη κιόλας μέρα το όνειρό του θα γινόταν πραγματικότητα. Το άλλο πρωί, μόλις η Υιός άνοιξε τις ανατολικές πύλες του ουρανού, ο Φαέθων ήταν κιόλας εκεί. Ο ήλιος με βαριά καρδιά του έδωσε τα γέμια. «Ήσυχα, αγόρι μου, σταθερά τα γέμια, ούτε πολύ ψηλά ούτε πολύ χαμηλά. Να θυμάσαι πως η σωστή απόσταση είναι που χαρίζει στη γη τη ζωή». Όμως ο Φαέθων τότε τα λόγια δεν τα άκουσε ποτέ. Πήρε βιαστικά τα ήνια στα χέρια του και κίνησε για το πρώτο ταξίδι, που έμελε όμως να είναι το τελευταίο του. Γρήγορα τα άλογα κατάλαβαν πως ο αφέντης τους είχε αλλάξει και άρχισαν σαν τρελά να ανεβοκατεβαίνουν στο στερέωμα. Και πότε πήγαιναν ψηλά, τόσο ψηλά, που όλα πάγωναν κάτω στη γη. Και άλλοτε πάλι κατέβαιναν μορμοί, τόσο χαμηλά. Όλα γίνονταν φωτιά, ανθρώποι και γεννήματα. Ο κόσμος κινδύνευε να καταστραφεί. Και τότε ο Δίας, πατέρας θεών και ανθρώπων, δεν δίστασε καθόλου. Πήρε στα χέρια του τον κεραυνό και τον εξαπέλυσε πάνω στον άμυαλο Φαέθων. Σκοτίνιασε η πλάση. Το πρόσωπο του ήλιου σκοτίνιασε και εκείνο. Με βαριά καρδιά μάζεψε τα άλογά του. Ανέβηκε στο άρμα του και συνέχισε το αιώνιο ταξίδι του, να φωτίσει και να ζεστάνει τον κόσμο. Μα ήτανε τότε, λένε, που για πρώτη φορά η αδερφή του η Σελήνη μπήκε μπροστά του, για να μην δουν οι άνθρωποι τα δάκρυα που έτρεχαν από το πρόσωπό του και σκοτώσαν
σκοτίνιασε ο τόπος όλος για λίγο, μέρα μεσημέρι.